Γεια σας, λέγομαι Νικήτας Κωνσταντινίδης και είμαι λέκτορας Διεθνούς Πολιτικής Οικονομίας στο Πανεπιστήμιο του Cambridge, καθώς και μέλος του Ελληνικού Φόρουμ Δημόσιας Πολιτικής. Δυστυχώς δεν θα μπορέσω να είμαι παρόν στο Προοδευτικό Φόρουμ που διεξάγεται αυτό το Σαββατοκυριακό, αν και θα το παρακολουθήσω διαδικτυακά. Θα ήθελα να χαιρετήσω την πρωτοβουλία αυτή με μεγάλο ενθουσιασμό. Τι σημαίνει να είναι κάποιος προοδευτικός στις μέρες μας? Κατ' εμέ, είναι αυτός που σκέφτεται και πράττει έξω από παροχημένα στεγανά και ιδεολογικές αγκυλώσεις. Είναι αυτός που αφουγκράζεται τα φλέγοντα προβλήματα του παρόντος και τις τάσεις και προκλήσεις του μέλλοντος. Είναι αυτός που κοιτάζει έξω από τα στενά όρια του εγχώριου πολιτικού συστήματος και συνδιαλέγεται με τους διεθνείς εταίρους του. Είναι αυτός που συνθέτει και παράγει νέες προτάσεις πολιτικής χωρίς να αναμασά ξεπερασμένες πρακτικές του παρελθόντος. Είναι αυτός που πιστεύει στην αποτελεσματικότητα των θεσμικών παρεμβάσεων με μόνο κριτήριο το ευρύτερο δημόσιο συμφέρον. Παρόλο που τα περιθώρια πολιτικών ελιγμών και άσκησης υψηλής πολιτικής έχουν στενέψει, η χώρα μας έχει μεγάλη ανάγκη από πρωτοβουλίες σαν και αυτή, που προάγουν τον εμπεριστατωμένο διάλογο και προβληματισμό πάνω σε πιο στέρεες και ορθολογικές βάσεις. Σε ένα παγκοσμιοποιημένο περιβάλλον αλληλεξάρτησης, η αλήθεια είναι ότι το πρώτερο σοσιαλδημοκρατικό μοντέλο έχει χάσει το στίγμα του. Είναι πλέον κατάδειλη η ανάγκη για επαναδιαπραγμάτευση του κοινωνικού συμβολαίου και επικαιροποίηση της σχέσης κοινωνίας-κράτους στα πλαίσια πάντα της διαδικασίας ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης. Το πολιτικό κλίμα των τελευταίων χρόνων αντικατοπτρίζει την έντονη αγανάκτηση του κόσμου επί του χειρισμού μιας σειράς θεμάτων όπως το χρέος, η ανεργία, η μεταναστευτική πολιτική, τα οποία δεν μπορούν να αντιμετωπιστούν μονομερώς από μια χώρα σαν την Ελλάδα. Ο κόσμος έχει αρχίσει να αποκτά σκληρή επίγνωση των αδυναμιών και των ορίων του εθνικού δημοκρατικού πολιτεύματος ως προς την παροχή πρακτικών και αξιόπιστων λύσεων για τις δυσκολίες και τα μεγάλα προβλήματα της καθημερινότητας. Αυτές βέβαια οι ανισορροπίες και οι κλειδονισμοί χαρακτηρίζουν το σύνολο του ευρωπαϊκού οικοδομήματος. Οι προοδευτικές δυνάμεις της χώρας, επομένως, θα μπορέσουν να αντιστρέψουν αυτό το βαθύ αίσθημα απογοήτευσης μόνο μέσα από τον ειλικρινή εγχώριο διάλογο και την ενεργή συμμετοχή στο ευρωπαϊκό γίγνεσθε. Δεν νοείται Ευρώπη χωρίς την Ελλάδα, όπως βέβαια και το αντίστροφο. Από το Προοδευτικό Φόρουμ, λοιπόν, προσμένω την κατάθεση εμπεριστατωμένων απόψεων και προτάσεων για τα παραπάνω ζητήματα. Εύχομαι κάθε επιτυχία στις εργασίες σας. Ευχαριστώ πολύ.